Η νέα πραγματικότητα της διαρκούς μάθησης. Σκεφτείτε πόσες φορές έχει συμβεί αυτό. Ξοδεύετε ατέλειωτες ώρες μελετώντας, πεπισμένοι ότι τα απορροφάτε όλα, αλλά την επόμενη μέρα, τα περισσότερα από αυτά που είδατε, απλώς εξαφανίζονται από το μυαλό σας. Είναι σαν να προσπαθείτε να γεμίσετε ένα δοχείο που έχει διαρροή. Απογοητευτικό, έτσι δεν είναι? Αλλά εδώ είναι το θέμα. Το σφάλμα δεν οφείλεται στην έλλειψη αφοσίωσής σας. Στην πραγματικότητα, ο εγκέφαλός σας είναι προγραμματισμένος να απορρίπτει πληροφορίες που δεν θεωρεί κρίσιμες. Τώρα, φανταστείτε μια διαφορετική πραγματικότητα. Να μελετάτε λιγότερες ώρες, αλλά να μπορείτε να συγκρατείτε κάθε λεπτομέρεια. Αυτό που μαθαίνετε σήμερα δεν σβήνει αύριο, αντίθετα, εδραιώνεται με τον καιρό. Αυτό δεν είναι ένα μακρινό όνειρο. Είναι η μέθοδος που αυτοί οι μαθητές εφαρμόζουν εδώ και αιώνες. Δεν πρόκειται για υπερβολική προσπάθεια, αλλά για μια έξυπνη και στρατηγική προσέγγιση. Δεν χρειάζεται να ψάξετε εκατοντάδες έρευνες. Έχω ήδη κάνει αυτή τη δουλειά για εσάς και, τώρα, θα σας αποκαλύψω 5 επιστημονικά αποδεδειγμένες στρατηγικές που μπορούν να μετατρέψουν τη μάθησή σας σε κάτι σταθερό και μόνιμο. Η επιλογή είναι στα χέρια σας. Να συνεχίσετε τον κύκλο του να μελετάτε πολύ και να ξεχνάτε γρήγορα, ή να εφαρμόσετε αυτές τις μεθόδους και να χτίσετε μια μνήμη ικανή να σας συνοδεύει για το υπόλοιπο της ζωής σας. Ταυτόχρονα, σε κάποιο άλλο μέρος του κόσμου, οι μαθητές είναι σε θέση να απομνημονεύσουν έναν τεράστιο αριθμό συμβόλων και να τα συγκρατήσουν για μια ζωή. Η διαφορά δεν βρίσκεται στον χρόνο που αφιερώνουν στη μελέτη, αλλά στον τρόπο που μελετούν. Ενώ πολλοί άνθρωποι βασίζονται στο να υπογραμμίζουν κείμενα, να διαβάζουν και να ξαναδιαβάζουν και να κρατούν ατελείωτες σημειώσεις, ο εγκέφαλος τα βλέπει όλα αυτά ως θόρυβο φόντου, αγνοώντας τα σαν να ήταν μια άσχετη διαφήμιση. Το αποτέλεσμα, ώρες μελέτης που πάνε χαμένες. Ταυτόχρονα σε κάποιο άλλο μέρος του κόσμου, οι μαθητές είναι σε θέση να απομνημονεύσουν έναν τεράστιο αριθμό συμβόλων και να τα συγκρατήσουν για μια ζωή. Η διαφορά δεν βρίσκεται στον χρόνο που αφιερώνουν στη μελέτη, αλλά στον τρόπο που μελετούν. Ενώ πολλοί άνθρωποι βασίζονται στο να υπογραμμίζουν κείμενα, να διαβάζουν και να ξαναδιαβάζουν και να κρατούν ατελείωτες σημειώσεις, ο εγκέφαλος τα βλέπει όλα αυτά ως θόρυβο φόντου, αγνοώντας τα σαν να ήταν μια άσχετη διαφήμιση. Το αποτέλεσμα, ώρες μελέτης που πάνε χαμένες. Τώρα, φανταστείτε μια διαφορετική πραγματικότητα. Να μελετάτε λιγότερες ώρες, αλλά να μπορείτε να συγκρατείτε κάθε λεπτομέρεια. Αυτό που μαθαίνετε σήμερα δεν σβήνει αύριο, αντίθετα, εδραιώνεται με τον καιρό. Αυτό δεν είναι ένα μακρινό όνειρο. Είναι η μέθοδος που αυτοί οι μαθητές εφαρμόζουν εδώ και αιώνες. Δεν πρόκειται για υπερβολική προσπάθεια, αλλά για μια έξυπνη και στρατηγική προσέγγιση. Δεν χρειάζεται να ψάξετε εκατοντάδες έρευνες. Έχω ήδη κάνει αυτή τη δουλειά για εσάς και τώρα θα σας αποκαλύψω 5 επιστημονικά αποδεδειγμένες στρατηγικές που μπορούν να μετατρέψουν τη μάθησή σας σε κάτι σταθερό και μόνιμο. Η επιλογή είναι στα χέρια σας. Να συνεχίσετε τον κύκλο του να μελετάτε πολύ και να ξεχνάτε γρήγορα, ή να εφαρμόσετε αυτές τις μεθόδους και να χτίσετε μια μνήμη ικανή να σας συνοδεύει για το υπόλοιπο της ζωής σας. Πριν συνεχίσουμε, σας προσκαλώ να κάνετε εγγραφή εδώ στο κανάλι και να αφήσετε το like σας στο κουμπί με τον αντίχειρα. Αυτό με βοηθάει πάρα πολύ. Και πείτε μου, από πού παρακολουθείτε το βίντεό μας, τι ώρα είναι στη χώρα σας. Θα ήμουν πολύ ευγνώμων να το μάθω. 1. Ενεργητική ανάκληση. Το στυλ του πολεμιστή. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η μελέτη είναι απλώς το διάβασμα, η παρακολούθηση μαθημάτων ή το υπογράμμισμα, και ότι αυτό είναι αρκετό. Στην πράξη όμως, αυτό είναι μόνο η είσοδος πληροφοριών. Η μνήμη ενισχύεται μόνο όταν εξασκείτε την έξοδο πληροφοριών. Σκεφτείτε την ως έναν μη. Αν δεν τον προκαλέσετε, δεν θα αναπτυχθεί. Κάθε φορά που αναγκάζετε τον εγκέφαλό σας να ανακαλέσει κάτι, χωρίς να κοιτάξει την πηγή, χτίζετε πιο ισχυρές και διαρκείς νευρικές συνδέσεις. Ξέρετε εκείνη τη δυσκολία να θυμηθείτε? Αυτό δεν είναι σημάδι αποτυχίας. Είναι σημάδι ότι η μνήμη σας ενισχύεται. Πώς να το εφαρμόσετε στην πράξη? Αφού μελετήσετε ένα κεφάλαιο, κλείστε το βιβλίο. Πάρτε ένα λευκό χαρτί ή ανοίξτε ένα έγγραφο.
Γράψτε ή πείτε όλα όσα μπορείτε να θυμηθείτε για το περιεχόμενο. Στην αρχή θα νιώσετε απογοήτευση, και αυτό είναι φυσιολογικό. Ακριβώς αυτή η προσπάθεια είναι που δημιουργεί τη μακροπρόθεσμη μνήμη. Σκεφτείτε τους πολεμιστές. Η πειθαρχία βρίσκεται στην δυσφορία. Εκεί αναδύεται η δεξιοτεχνία. Πώς να το εφαρμόσετε στην πράξη? Μελετήστε σε κομμάτια των 20 με 30 λεπτών αντί για μεγάλους μαραθώνιους. Για τα μαθηματικά, λύστε 5 ασκήσεις την ημέρα. Για τις γλώσσες, μάθετε 10 νέες λέξεις και τις αναθεωρείτε την επόμενη μέρα. Για οποιοδήποτε άλλο θέμα, χωρίστε το σε μικρούς καθημερινούς στόχους. Τα μικρά βήματα που εξασκούνται κάθε μέρα δημιουργούν μια σταθερή βάση γνώσεων, χωρίς άγχος και χωρίς ψυχική εξάντληση. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η μελέτη είναι απλώς το διάβασμα, η παρακολούθηση μαθημάτων ή το υπογράμμισμα, και ότι αυτό είναι αρκετό. Στην πράξη όμως, αυτό είναι μόνο η είσοδος πληροφοριών. Η μνήμη ενισχύεται μόνο όταν εξασκείτε την έξοδο πληροφοριών. Σκεφτείτε την ως έναν μη. Αν δεν τον προκαλέσετε, δεν θα αναπτυχθεί. Κάθε φορά που αναγκάζετε τον εγκέφαλό σας να ανακαλέσει κάτι χωρίς να κοιτάξει την πηγή, χτίζετε πιο ισχυρές και διαρκείς νευρικές συνδέσεις. Ξέρετε εκείνη τη δυσκολία να θυμηθείτε. Αυτό δεν είναι σημάδι αποτυχίας, είναι σημάδι ότι η μνήμη σας ενισχύεται. 2. Μικρά καθημερινά βήματα. Συνεπής ανάπτυξη. Αυτή η μέθοδος αφορά την έξυπνη πειθαρχία και την καθημερινή πρόοδο, χωρίς να υπερφορτώνετε τον εγκέφαλο. Αντί να προσπαθήσετε να δείτε τα πάντα με τη μία, χωρίζετε τη μάθηση σε μικρά, συνεπή κομμάτια. Στην αρχή μπορεί να φαίνεται ασήμαντο, αλλά με τη συνέπεια κάθε βήμα προστίθεται και γίνεται αυτόματο. Ένας διάσημος συγγραφέας για τις συνήθειες εξηγεί ότι η βελτίωση κατά 1% την ημέρα δημιουργεί εκθετική ανάπτυξη. Αυτό σημαίνει ότι μικρές καθημερινές ενέργειες μπορούν να αλλάξουν εντελώς τον τρόπο που μαθαίνετε. 1. Ενεργητική ανάκληση. Το στυλ του πολεμιστή. 2. Μικρά καθημερινά βήματα. Συνεπής ανάπτυξη. Αυτή η μέθοδος αφορά την έξυπνη πειθαρχία και την καθημερινή πρόοδο, χωρίς να υπερφορτώνετε τον εγκέφαλο. Αντί να προσπαθήσετε να δείτε τα πάντα με τη μία, χωρίζετε τη μάθηση σε μικρά, συνεπή κομμάτια. Στην αρχή μπορεί να φαίνεται ασήμαντο, αλλά με τη συνέπεια κάθε βήμα προστίθεται και γίνεται αυτόματο. Ένας διάσημος συγγραφέας για τις συνήθειες εξηγεί ότι η βελτίωση κατά 1% την ημέρα δημιουργεί εκθετική ανάπτυξη. Αυτό σημαίνει ότι μικρές καθημερινές ενέργειες μπορούν να αλλάξουν εντελώς τον τρόπο που μαθαίνετε. Πώς να το εφαρμόσετε στην πράξη? Μελετήστε σε κομμάτια των 20 με 30 λεπτών, αντί για μεγάλους μαραθώνιους. Για τα μαθηματικά, λύστε 5 ασκήσεις την ημέρα. Για τις γλώσσες, μάθετε 10 νέες λέξεις και τις αναθεωρείτε την επόμενη μέρα. Για οποιοδήποτε άλλο θέμα, χωρίστε το σε μικρούς καθημερινούς στόχους. Τα μικρά βήματα που εξασκούνται κάθε μέρα δημιουργούν μια σταθερή βάση γνώσεων, χωρίς άγχος και χωρίς ψυχική εξάντληση. 3. Περιοδική επανάληψη. Ο κήπος της μνήμης. Φανταστείτε τη μνήμη σας σαν ένα φυτό. Αν το ποτίσετε υπερβολικά σε μία μόνο μέρα, θα πεθάνει. Αλλά αν το ποτίσετε σε συγκεκριμένα διαστήματα, θα μεγαλώσει δυνατό και υγιές. Έτσι λειτουργεί η περιοδική επανάληψη. Επαναλάβετε το περιεχόμενο 24 ώρες αργότερα, μετά 72 ώρες, μετά μία εβδομάδα και μετά έναν μήνα. Κάθε επανάληψη είναι σαν να ποτίζετε το φυτό την κατάλληλη στιγμή, πριν μαραθεί. Οι πιο αφοσιωμένοι μαθητές δεν περιμένουν μέχρι την παραμονή της εξέτασης. Διατηρούν τη γνώση πάντα φρέσκια, επαναλαμβάνοντας την ακριβώς τη στιγμή πριν την ξεχάσουν. 4. Συνεχής βελτίωση. Η φιλοσοφία της προόδου. 4. Συνεχής βελτίωση. Η φιλοσοφία της προόδου. Αυτή η φιλοσοφία βασίζεται στη συνεχή πρόοδο με μικρά βήματα. Ακόμη και το 1% βελτίωση την ημέρα μετατρέπεται σε ένα τεράστιο άλμα με τον καιρό. Και το καλύτερο, χρειάζεστε μόνο 6 λεπτά την ημέρα. 2 λεπτά για την ενεργητική ανάκληση, 2 για την περιοδική επανάληψη και 2 για την εστιασμένη πρακτική. Στο τέλος ενός μήνα θα είστε 30% καλύτεροι,
Χωρίς εξάντληση, χωρίς άγχος, μόνο σταθερή και συσσωρευμένη πρόοδο. 5. Πλήρης εστίαση. Η τέχνη της συγκέντρωσης. Η μάθηση δεν είναι μόνο τεχνική, είναι και ψυχική κατάσταση. Υπάρχει μια πρακτική βαθιάς εστίασης όπου ο μαθητής ενοποιείται με το έργο. Για να το πετύχει αυτό, χρησιμοποιούνται απλά τελετουργικά. Να μελετάτε πάντα στο ίδιο μέρος, να χρησιμοποιείτε το ίδιο στυλό, να ανάβετε ένα κερί πριν ξεκινήσετε. Είναι σήματα που λένε στον εγκέφαλο «Τώρα είναι η ώρα να μάθεις». Μετατρέψτε τη μελέτη σε τελετουργικό και το μυαλό σας θα καταγράφει κάθε συνεδρία ως κάτι σημαντικό και αξιομνημόνευτο. Συμπέρασμα και επόμενα βήματα. Τώρα, σκεφτείτε πότε ήταν η τελευταία φορά που πραγματικά κυριαρχήσατε σε κάτι. Ίσως σε ένα παιχνίδι, ένα άθλημα. Δεν παρακολουθήσατε απλώς, εξασκηθήκατε, κάνατε λάθη, προσαρμοστήκατε και βελτιωθήκατε. Έτσι συμβαίνει η πραγματική μάθηση. Δεν χρειάζεται να είναι βάσανο. Μπορεί να είναι κάτι έξυπνο, αποτελεσματικό και ακόμη και ελαφρύ. Λοιπόν, εδώ είναι η επιλογή. Μπορείτε να συνεχίσετε να μελετάτε πολύ και να ξεχνάτε γρήγορα, ή μπορείτε να εφαρμόσετε αυτές τις στρατηγικές και να μεταμορφώσετε τον τρόπο που μαθαίνετε από σήμερα. Οι άνθρωποι που βρίσκονται στην κορυφή δεν θα το διαβάσουν απλώς και θα προχωρήσουν. Θα δράσουν. Ποια από αυτές τις τεχνικές θα δοκιμάσετε πρώτα? Να μελετάτε πάντα στο ίδιο μέρος, να χρησιμοποιείτε το ίδιο στυλό, να ανάβετε ένα κερί πριν ξεκινήσετε. Είναι σήματα που λένε στον εγκέφαλο «Τώρα είναι η ώρα να μάθεις». Μετατρέψτε τη μελέτη σε τελετουργικό και το μυαλό σας θα καταγράφει κάθε συνεδρία ως κάτι σημαντικό και αξιομνημόνευτο. Συμπέρασμα και επόμενα βήματα 5. Πλήρης εστίαση. Η τέχνη της συγκέντρωσης. Τώρα, σκεφτείτε πότε ήταν η τελευταία φορά που πραγματικά κυριαρχήσατε σε κάτι. Ίσως σε ένα παιχνίδι, ένα άθλημα. Δεν παρακολουθήσατε απλώς. Εξασκηθήκατε. Κάνατε λάθη. Προσαρμοστήκατε και βελτιωθήκατε. Έτσι συμβαίνει η πραγματική μάθηση. Δεν χρειάζεται να είναι βάσανο. Μπορεί να είναι κάτι έξυπνο, αποτελεσματικό και ακόμη και ελαφρύ. Ποια από αυτές τις τεχνικές θα δοκιμάσετε πρώτα?